Let's go! Η Ευγενία και η Βίκη είναι εργαζόμενες και προσπαθούν να συνδυάσουν καριέρα. Τι σεξι, μάμα. Σεξ. Δεν είναι περήφανο το γυναικάκι μου. Και παιδιά. Αχ, πούλα μου, κάτσε να ξεπορτώσω τώρα. Έλα, βρε κορίτσι μου, έλα, άργησες. Συγγνώμη, κυρία Χρύσα, μου έκανα όσο πιο γρήγορα μπορούσα. Οι άντρες τους τις αγαπούν πολύ. Φίλιππε, σώσε με, η κοντή. Αγνόησέ την, αγόρι μου, αγνόησέ την. Αλλά δεν έχουν ποτέ χρόνο. Δικάκι, χέστηκε ο μάγκας. Εγώ έχω φωτογράφηση, είναι αδύνατον. Βρες μια λύση. Στείλε τη γυναίκα. Μανώλη, πάνε σπηρές. Ταραραν, ταραν. Μην ξεχάσεις και τις πάνες του συνταξιούχου. Του ψώνεις ο προκομμένος. Στο Παρίσι πάω για δουλειά. Για δουλειά ρε με τη Βυζούμπα. Δηλαδή θες να χωρίσουμε. Έτσι, κάποια στιγμή έρχονται τα πάνω κάτω. Πάρτο. Ριζότο. Γυμνές. Το κάνω. Τι κάνω. Τι κάνω. Ριζότο. Ξέρεις ότι είχαν το γιο σου ντυμένο νεράιδα. Το μάγκα νεράιδα. Δυο κούκλες, δυο θεές. Καλησπέρα. Καληθάπευτα. Αχ, σούπερ το γυναικάκι μου. Ριζότο. Όταν το πρόβλημα δεν είναι στο κρεβάτι.